Η επαρχία της Αλμοπίας βρίσκεται στην Κεντρική Μακεδονία και κατέχει το βόρειο τμήμα του νομού Πέλας. Επηρεασμένη δυτικά από τη Φλόρινα και από την κουλτούρα της Κεντρικής Μακεδονίας και βόρεια από τους γειτονικούς Βαλκάνιους λαούς, η Αλμοπία και τα χωριά της αναδείχθηκε πλούσια σε ήθη, έθιμα και χορούς της Δυτικής Μακεδονίας. Αναλύωτος στους αιώνες μας δείχνει το πρόσωπό της μέσα από τα λαογραφικά στοιχεία που άφησαν ως κληρονομιά στους νεότερους οι παλαιότεροι. Έτσι λοιπόν, το δεύτερο τμήμα των ενηλίκων της Χορευτικής Ακαδημίας Πεύκων θα μας δείξει ένα μικρό αντιπροσωπευτικό δείγμα των χωρών της Αλμοπίας και των χωριών της, τα οποία οι χωροί που θα μας παρουσιάσουν είναι Ρούντο Γιάτνε, Ράικο, Μπαϊτούσκινο, Χασαπιά. Χοροδιδάσκαλος ο κύριος Βαγγέλης Γιαννακάκης.